Τα νέα της πόλης, κυρίες και κύριοι, σε εξέλιξη, η ενημερωτική εκπομπή του Δημοτικού Ραδιοφώνου, αυτοδιοικητικές εκλογές 2023 στις 8 του Οκτώβρη, σε μια μισή σχεδόν εβδομάδα, θα πάμε στην κάλπη, όχι επόμενη, τη μεθεπόμενη Κυριακή. Για όσους δεν μας ακούτε μόνο στο ραδιόφωνο, αλλά μας βλέπετε με εικόνα από το διαδίκτυο, βλέπετε μια πολύ γνώριμη παρουσία της Ξάνθης. Βλέπετε τον Παναγιώτη τον Σταυρακάρα. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Σας καλωσορίζουμε εδώ στους ραδιοθαλάμους του Δημοτικού Ραδιοφώνου. Ο Παναγιώτης Σταυρακάρας είναι εν ενεργεία δημοτικός σύμβουλος, είναι με τους μπροστά, είναι με τον Σάββατον Μελισσόπουλο, τον έχουμε γνωρίσει από δράσεις και δραστηριότητες, όμως είναι και πολύ γνωστός επιχειρηματίας στην Ξάνθη εδώ και κάποιες δεκαετίες, παρόλο που δεν είναι και πολύ μεγάλος. Αυτό συζητούσαμε λίγο νωρίτερα, γιατί από μωρό παιδί, από πολύ μικρός ξεκίνησε έτσι με τις επιχειρηματικές δράσεις, από πολύ νέος, κύριε Σταυρακάρα. Ναι, από την εφηβεία σχεδόν και μετά με τα εφηβεία στα 23. Ο Παναγιώτης Σταυρακάρας λοιπόν είναι στο ψηφοδέλτιο του Σαββάτου Μελισσόπουλου και μέσα από αυτήν την όλη λειτουργία του, την επιχειρηματική αν θέλετε στην Ξάνθη, και μέσα από την εμπειρία που πλέον έχει στα πολιτικά δρόμενα, ξαναβάζει την υποψηφιότητα, ξαναζητά την ψήφο του πολίτη της Ξάνθης, έχοντας στο μυαλό του αρκετά πράγματα που αφορούν την ανάπτυξη της περιοχής, την οικονομία της περιοχής, τον τουρισμό της περιοχής, θέματα τα οποία εξελίσσονται και το ζητούμενο είναι να αναβαθμιστούν, κύριε Σταυρακάρα. Έτσι ακριβώς. Να σας καλημερίσω ξανά, Τηλέμαχε, και να σας ευχαριστήσω για τα καλά σου λόγια. Γεννήθηκα στην Ξάνθη το 1973, είμαι 51 ετών. Νομίζω ότι τη γνωρίζω την πόλη πλέον αρκετά καλά. Κινούμαι μετά την εφηβεία μου, από τα 18 μου, είμαι σχεδόν καθημερινά έξω στην αγορά και περπατάω την πόλη όλη και ξέρω τα προβλήματά της από την αρχή μέχρι το τέλος. Είμαι όντως δημοτικός σύμβουλος τα τελευταία 4 χρόνια και είμαι ξανά υποψήφιος με το συνδυασμό μπροστά του Σάββα Μελισσόπουλου. Νομίζω ότι η πόλη έχει πάρα πολλά προβλήματα τα τελευταία 25 χρόνια. Τουλάχιστον τα 25 χρόνια που θυμάμαι εγώ έντονα, που δραστηριοποιούμε επαγγελματικά, δεν έχει κάνει το βήμα που θα έπρεπε να κάνει, να πάει παρακάτω. Σε σχέση με άλλους δήμους στην ευρύτερη περιοχή της Ελλάδος, νομίζω ότι έχουμε μείνει αρκετά πίσω. Όσον αφορά το κομμάτι έτσι που έθιξε στο οικονομικό σκέλος, νομίζω ότι η Ξάνθη έχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα και αυτό πραγματικά αποτυπώνεται και σε νούμερα. Δηλαδή, συγκεκριμένα, τελευταία διάβαζα ότι το ΑΕΠ μας στο Δήμο μας το 2019 ήταν στις 10.500 και το 2022 έφτασε στα 8.900 κατά κεφαλήν. Σε μια περίοδο που στην Ελλάδα είχαμε αύξηση 6%, αντίθετα στο Δήμο Ξάνθης και με στοιχεία που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο έχουμε μείωση και είμαστε η φτωχότερη περιοχή στην Ελλάδα. Αυτό είναι πραγματικά ένα μεγάλο πρόβλημα, είναι ένα πρόβλημα το οποίο μπορεί να λυθεί και μάλιστα έχω γίνει γραφικός, γιατί τον τελευταίο καιρό συνεχώς φωνάζω σε όλους και λέω ότι μια πόλη η οποία στην κεντρική της αγορά έχει 17-20 ξενίκια στα μαγαζιά, μια πόλη η οποία κλείνουν τα ξενοδοχεία της, σημαίνει ότι υπάρχει στο ιστορικό κέντρο της πόλης, ναι, που κι εσείς χρόνια ακριβώς πίσω θυμάστε ότι γινόταν συνοστισμός όταν άδειαζε ένα μαγαζί για το ποιος θα το νοικιάσει. Έτσι ακριβώς. Και τώρα περνάμε την 28η Οκτωβρίου, ας πούμε έτσι, το ιστορικό κέντρο της πόλης, και βλέπουμε άδεια μαγαζιά. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο κάτι αποτυπώνει. Αυτό μπορούμε και πρέπει να το λύσουμε. Νομίζω ότι σε συνεργασία με κάποιους ανθρώπους που ευελπιστούμε ότι την επόμενη μέρα θα είμαστε διοίκηση, νομίζω ότι αυτό θα το λύσουμε άμεσα. Υπάρχει όντως πολύ μεγάλο πρόβλημα, απαξιώνονται οι περιουσίες των ανθρώπων στην πόλη, δεν δημιουργούμε προστιθέμενη αξία, οι επιχειρήσεις νομίζω ότι καθημερινά είναι σε χειρότερη κατάσταση από την προηγούμενη μέρα.
και το βλέπουμε καθημερινά μπροστά μας. Και λέμε για αυτό το κομμάτι, κύριε Σταυρακάρα, μου έρχεται στο μυαλό, συζητιόταν από δεκαετίες πριν, η πεζοδρόμηση της 28ης Οκτωβρίου και γενικότερα όμως έχετε στο μυαλό σας κάτι σε σχέση με πεζόδρομους, με ανάπτυξη περισσότερων πεζοδρόμων στην Ξάνθη? Θα σας πω αμέσως. Η πόλη καταρχήν έχει 25 χιλιόμετρα μέσα οδικό δίκτυο με 300 μόλις μέτρα ποδηλατόδρομο. Αυτό είναι σε σχέση με την Αλεξανδρούπολη που έχει 12 χιλιόμετρα ποδηλατόδρομο. Οι πεζοδρομήσεις πρέπει άμεσα, ο κεντρικός άξονας της αγοράς πρέπει να πεζοδρομηθεί. Η πόλη πρέπει να ανακαινιστεί. Δίνουν πλεονέκτημα οι πεζοδρομήσεις στο εμπορικό κέντρο, έτσι. Τονώνουν τα καταστήματα. Σαφώς είναι στα μέτρα, δηλαδή χρειάζεται μια ριζική ανακαίνιση. Η δημοτική αγορά της πόλης σε συνδυασμό με το δημοτικό πάρκινγκ. Είναι δύο έργα, είναι ένα έργο, να το αντιμετωπίζουμε ως ένα έργο, το οποίο θα δώσει άλλο παλμό στην κεντρική αγορά. Νομίζω ότι θα πάρει οξυγόνο η παλιά πόλη, η πεζοδρόμηση. Μπορούμε να μπούμε σε λεπτομέρειες, η είσοδη της πόλης, η αξιοποίηση πεζοδρόμησης στην παλιά πόλη. Νομίζω ότι όλα αυτά είναι άμεσα συνδεδεμένα, ο πολιτισμός μας. Όλα αυτά είναι άμεσα συνδεδεμένα με τον τουρισμό και κατ' επέκταση με το οικονομικό κομμάτι. Δηλαδή αυτά θα αποτυπώνονται, στο τέλος το total είναι το οικονομικό, δηλαδή θα αποτυπώνονται σε χρήματα. Εάν δεν φέρουμε λοιπόν σε αυτή τη δεξαμενή της πόλης μας, την οικονομική δεξαμενή, επιπλέον χρήματα απ' έξω, είτε είναι από τους όμορους νομούς είτε είναι από το εξωτερικό, έτσι, μπορούμε να δημιουργήσουμε θρησκευτικό τουρισμό. Που εδώ νομίζω φωνάζει αυτό το αντικείμενο, έτσι. Έχουμε τα μοναστήρια μας. Ναι, έχουμε τα μοναστήρια μας και τα τζαμιά μας ακόμα. Πρέπει επειγόντως να φέρουμε χρήματα απ' έξω. Μόνο έτσι θα ανασάνει ο επιχειρηματίας της πόλης, μόνο έτσι θα δώσουμε παλμό, μόνο έτσι θα κρατήσουμε τα παιδιά που τελειώνουν το πανεπιστήμιο στην πόλη, τα ξανθιωτάκια μας, και μόνο έτσι θα δημιουργήσουμε προστιθέμενη αξία. Το φωνάζω, το λέω συνεχώς, είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνει την επόμενη μέρα. Να σας πω, ας πούμε, διάβαζα πρόσφατα ένα παράδειγμα, η Στοκχόλμη. Είναι η πόλη η οποία είναι νούμερο 1 πόλη στην Ευρώπη, η οποία κρατάει τον κόσμο και φέρνει απ' έξω προστιθέμενο αριθμό κόσμου, και σε μια έρευνα που έγινε διαπιστώσαν ότι οι βασικοί λόγοι ήταν πρώτον η καθαριότητα και δεύτερον ότι ήταν η πιο έξυπνη πόλη. Είχε τις περισσότερες εφαρμογές. Είναι πράγματα τα οποία μπορούμε να τα κάνουμε άμεσα σε αυτή την πόλη. Πρέπει επειγόντως να λύσουμε το πρόβλημα της καθαριότητας. Επειγόντως, έπρεπε να είχε λυθεί εχθές. Είναι τραγική η κατάσταση στην πόλη αυτή τη στιγμή. Οι κάδοι πρέπει να πλένονται σε μηνιαία βάση. Τα απορρίμματα πρέπει να γίνει ένας επανασχεδιασμός. Είναι θέματα τα οποία είναι, όσο δύσκολα φαίνονται, είναι και τόσο απλά. Αυτά νομίζω ότι πρέπει να λυθούν άμεσα το επόμενο τρίμηνο, το επόμενο εξάμηνο, και θα δούμε άμεσα τα αποτελέσματα και στον τουρισμό μας και στην προστιθέμενη αξία που συζητάμε αυτή τη στιγμή, τη Λεμαχή. Σε σχέση με την καθαριότητα, που είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της πόλης, βλέπετε ότι υπάρχει ένα ζήτημα, έτσι το βλέπετε και μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο, από την διοίκηση που συμμετέχετε, ότι υπάρχει μεγάλη έλλειψη ανθρώπινου δυναμικού. Πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτό? Δηλαδή ζήσαμε την περίοδο της κρίσης με το γνωστό στο γενικότερο δημόσιο τομέα, 5 απολύσεις, μία πρόσληψη, και αυτό έχει αποψηλώσει όχι μόνο τους δήμους σε όλη τη χώρα, αλλά και γενικότερα το δημόσιο. Εδώ στην Ξάνθη έχουμε ένα επιπρόσθετο πρόβλημα που το ακούσαμε τις τελευταίες μέρες, και με μετακινήσεις ανθρώπων. Γενικότερα υπάρχει έλλειψη ανθρώπινου δυναμικού. Σε αυτό το τομέα πώς μπορεί να λυθεί αυτό? Ωραία. Πολύ καλή ερώτηση. Αυτό το κομμάτι, καταρχήν, η κυβέρνηση, η κάστοτε κυβέρνηση μας δίνει τη δυνατότητα με τα 8 μήνα, με τα 4 μήνα να λύνουμε πάρα πολλά προβλήματα. Στο κομμάτι των σκουπιδιών, των απορριμμάτων, οι προσλήψεις που γίνανε σε αυτά τα 8 μήνα, νομίζω ότι ο αριθμός που δόθηκε στην καθαριότητα ήταν ελάχιστος. Διότι λειτουργούμε καθαρά με άλλα κριτήρια. Λειτουργούμε με το κριτήριο αν θα μας ψηφίσει ο εκάστοτε πολίτης που τον παίρνουμε στο 8μηνο την επόμενη τετραετία. Οπότε είναι γνωστό ότι ελάχιστοι, όταν γίνεται η συζήτηση, θέλουν να πάνε στα σκουπίδια. Πρέπει ο Δήμος λοιπόν να λειτουργήσει κάθετα και να πει ότι αυτούς τους ανθρώπους που παίρνουμε τα 8 μήνα θα τους πάω στα σκουπίδια. Έτσι. Δηλαδή
υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά έχουν ανάγκη τη δουλειά και δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα σε αυτό το κομμάτι να εργαστούν. Ύστερα κάτι συμβαίνει λάθος, δηλαδή το ότι υπάρχει τόσο έντονη κινητικότητα στο Δήμο Ξάνθης κάπου οφείλεται, κάτι δεν γίνεται σωστά. Δεν υπάρχει προγραμματισμός, δεν υπάρχει κίνητρο, δεν υπάρχει αναγνώριση της δουλειάς των ανθρώπων, δεν υπάρχει ένας ηγέτης ο οποίος θα τους εμπνέει, θα τους δημιουργεί ασφάλεια. Όλα αυτά είναι προβλήματα και γι' αυτό παρατηρούμε στο Δήμο Ξάνθης ότι υπάρχει αυτή η κινητικότητα και η έλλειψη προσωπικού. Ύστερα, ένα δεύτερο πρόβλημα που εντοπίζεται στα απορρίμματα είναι ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή έλλειψη τεχνολογίας. Δηλαδή, απλά πράγματα. Ο Δήμος Ξάνθης αυτή τη στιγμή δεν διαθέτει ένα σάρωθρο. Δανειζόμαστε από το Δήμο του Πύρου. Ένα σάρωθρο μπορεί να λειτουργεί για 30 ανθρώπους. Έτσι, δεν υπάρχει ένα μηχάνημα το οποίο θα πλένει τους δρόμους. Αυτό μπορεί να κάνει και άλλους 50. Η τεχνολογία προχωράει. Εμείς οφείλουμε να συμβαδίσουμε με την τεχνολογία. Υπάρχουν τόσο ωραία προγράμματα που μπορούμε να φέρουμε καινούργια μηχανήματα στο Δήμο και να λύσουμε πολλά προβλήματα τα οποία με τους ανθρώπους που έχουμε αυτή τη στιγμή δεν λύνονται. Και σιγά σιγά... Ακούμε ότι έχουμε προμηθευτεί μάλιστα το τελευταίο διάστημα και σάρωθρα και γενικά εξοπλισμό καθαριότητας. Δεν έχουμε ανθρώπους για να τα λειτουργήσουμε. Δεν έχουμε οδηγούς, δεν έχουμε χειριστές. Νομίζω ότι αυτό δεν ισχύει. Νομίζω ότι αυτό είναι λάθος. Ο Δήμος Ξάνθης τελευταία είχε πάρει ένα πολύ μεγάλο αριθμό ανθρώπων στα 8 μήνα και στην καθαριότητα πήγαν μόλις 4. Είναι απαράδεκτο. Αυτή τη στιγμή έχουμε την πιο βρωμική. Ενώ νομίζω υπάρχει η δέσμευση, κύριε Σταυρακάρα, όταν γίνεται ο προγραμματισμός των προσλήψεων των 8 μήνων, είναι κατά ειδικότητες. Ναι. Δηλαδή όταν λέμε ότι θέλουμε 50 ας πούμε στην καθαριότητα, 50 στον πολιτισμό, λέω στους διάφορους τομείς, πρέπει να πάνε 50 στην καθαριότητα, 50 στον πολιτισμό, 50 κάπου αλλού. Δυστυχώς δεν πηγαίνουν για καθαρά ψηφοθερικούς λόγους. Λέτε λοιπόν ότι δεν πηγαίνουν στο χώρο για τον οποίο προσλήφθηκαν. Έτσι ακριβώς. Δυστυχώς. Ύστερα μπορούν να καλυφθούν πάρα πολλές θέσεις εσωτερικά. Δηλαδή υπάρχει και αυτή η δυνατότητα, όλοι θέλουν ένα κίνητρο. Έτσι. Και εγώ στην επιχείρησή μου έχω 25 άτομα προσωπικό. Οι άνθρωποι θέλουν πάντα ένα κίνητρο. Δεν είναι σκλάβοι. Έτσι. Θέλουν μια αναγνώριση. Γενικά η διαχείριση του ανθρώπινου δυναμικού. Ναι, νομίζω ότι. Είναι ολόκληρη επιστήμη, βέβαια. Είναι επιστήμη. Σαφώς και είναι επιστήμη. Και ένας ιδιώτης, βέβαια, γνωρίζει πόσο πρέπει να δώσει προτεραιότητα σε αυτό, στο πώς θα διαχειριστεί το προσωπικό του, ώστε να είναι αποτελεσματικό και να είναι δημιουργικό, έτσι, να παράγει αποτέλεσμα. Συμφωνώ απόλυτα. Νομίζω ότι όσο δύσκολο φαντάζει, για μας ειδικά που έχουμε δουλέψει πολύ με το επιχειρήν, νομίζω ότι είναι και τόσο εύκολο. Δηλαδή, νομίζω ότι τα αποτελέσματα, αν είμαστε η αυριανή διοίκηση στο Δήμο, ο Δημότης της Ξάνθης θα τα δει άμεσα. Έχουμε μια υπέροχη ομάδα και νομίζω είμαστε έτοιμοι με πλάνο, με σχέδιο, με όρεξη για πολλή δουλειά να τα λύσουμε. Όλα αυτά τα προβλήματα που συζητάμε. Τίποτα δεν είναι εύκολο, αλλά νομίζω ότι το έχουμε, όπως τα λέγει ένας νέος. Έχουμε λύσει σημαντικότερα προβλήματα στις δουλειές μας. Νομίζω ότι και αυτό το έχουμε. Είπατε λίγο πριν ότι το ζητούμενο είναι να φέρουμε χρήματα στην πόλη. Αυτό σε ποια διάσταση? Στη διάσταση το να γίνουν επενδύσεις από επιχειρηματίες στην περιοχή, να γίνει ελκυστική η περιοχή, ή και στο να αξιοποιήσουμε κονδύλια τα οποία δεν θα επιβαρύνουν τον δημότη, αλλά θα αξιοποιηθούν για το καλό της πόλης? Και στις δύο διαστάσεις. Τα ευρωπαϊκά προγράμματα, ο Δήμος μπορεί να λειτουργεί όπως λειτουργεί ένας ιδιώτης. Εγώ, να σας πω για παράδειγμα, σαν επιχείρηση, κάθε χρόνο εντάσσουμε σε ένα πρόγραμμα και παίρνω την επιδότησή μου. Δηλαδή, βάζω ένα πρόγραμμα της τάξης του 1 εκατομμυρίου, λέω τυχαία, και επιδοτούμε με 50%. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα το οποίο στον αναπτυξιακό, είτε μέσω ΕΣΠΑ, το οποίο ολοκληρώνεται σε ένα χρόνο. Ο Δήμος, όταν έχει τα σωστά εργαλεία και τους ανθρώπους, μπορεί να φέρει ατελείωτα χρήματα στην κατασκευή, σε έργα. Τα έργα φέρνουν και τους επενδυτές μετά. Εγώ να σας πω πρόσφατα μια δική μου εμπειρία επιχειρηματική. Σε συνεργασία με την Αθηναϊκή Ιστοπία αποφασίσαμε να κάνουμε μια επένδυση και είχαμε την ευελιξία να την κάνουμε είτε από τη Λαμία μέχρι το Βόλο. Συζητώντας με την οικογένειά μου, αποφασίσαμε να την κάνουμε στο Βόλο, γιατί εκεί αξιολογήσαμε ότι επειδή θα ζούμε κάποιες μέρες, η καθημερινότητά μας θα είναι πιο ευχάριστη, θα είναι πιο ποιοτική. Αυτό σημαίνει ότι ένας Δήμος που λειτουργεί μπορεί να προσελκύσει και βιομηχανικές επενδύσεις. Είναι
Και δεν το λέω εγώ, το λένε τα στοιχεία, υπάρχουν στο διαδίκτυο. Αυτά μπορείτε να τα δείτε. Είναι και η απλή λογική. Έτσι, επιλέξατε το Βόλο γιατί είχατε κάτι στο μυαλό σας. Είδατε κάτι στο μυαλό. Δηλαδή, είδατε πραγματικά να συμβαίνει κάτι. Ο επενδυτής πάντα σκέφτεται και την προσωπική του ζωή, δηλαδή σκέφτεται και η ζωή και των εργαζομένων και η δική του, που θα είναι ποιοτικότερη, που θα είναι πιο εύκολη, που θα είναι πιο όμορφη. Εννοείται, και αυτό δύσκολα το αντιλαμβάνονται οι συμμετέχοντες στο Δήμο μέχρι στιγμής και το έχουν αποδείξει στην πράξη. Δύσκολα αντιλαμβάνονται ότι αυτό είναι, η ποιότητα της πόλης είναι άμεσα συνδεδεμένη με τις επενδύσεις. Όταν λοιπόν έχουμε ένα σωστό πεζόδρομο, όταν έχουμε ένα αξιοποιημένο ποτάμι, όταν έχουμε μια αξιοποιημένη με δράση σε ορεινή περιοχή, παρασύρονται και οι επιχειρηματίες, παρασύρονται, ακόμα και ένα δικηγορικό γραφείο θα γίνει πιο όμορφο, ακόμα και ένα λογιστικό γραφείο θα γίνει πιο όμορφο. Αντιλαμβάνονται την κατάσταση της περιοχής. Ακόμα και το καθημερινό μας δίστημο πιστέψαμε ότι θα είναι πιο όμορφο, γιατί θα περπατάμε σε έναν δρόμο πιο καθαρό και τα αυτοκίνητά μας ακόμα θα είναι πιο καθαρά. Όλα είναι άμεσα συνδεδεμένα το ένα με το άλλο. Πολλές φορές πηγαίνω σε πόλεις όπως την Αλεξανδρούπολη και βλέπω το αυτοκίνητο το δικό μου στην Αλεξανδρούπολη και νομίζω ότι είναι πιο όμορφο. Ειλικρινά, δηλαδή, το πιστεύω πραγματικά αυτό που σας λέω. Μπορούμε την πόλη να την αλλάξουμε, μπορούμε να κάνουμε την καθημερινότητά μας να μην είναι καταθλιπτική. Σας λέω, αξίζουμε πραγματικά να πάρουμε αυτή την ευκαιρία και να αλλάξουμε την πόλη. Νομίζω ότι πραγματικά το έχουμε, το γνωρίζουμε πώς γίνεται, το έχουμε αποδείξει στις δουλειές μας, εγώ και όλη μου η ομάδα, και είμαστε πραγματικά έτοιμοι να το προσφέρουμε, να προσφέρουμε αυτή την τεχνογνωσία μας στον πολίτη. Κύριε Σταυρακάρα, να σας ευχαριστήσουμε για την επικοινωνία μας. Δεν ξέρω αν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι. Όχι, ο χρόνος λίγο υγεία, να ευχηθώ υγεία σε όλο τον κόσμο. Έτσι, το στίγμα σας για τις 8 Οκτωβρίου και επειδή απευθύνεστε και στους νέους, γιατί έχετε να κάνετε και με τους νέους κυρίως και από τις επιχειρηματικές σας δραστηριότητες, είναι αυτό το ζήτημα της συμμετοχής και της αποχής, που νομίζω ότι όλοι το προσπαθείτε να το διαχειριστείτε με έναν τρόπο και να κάνετε τους νέους ανθρώπους έτσι με τον τρόπο που είπατε να ενδιαφερθούν και να επιλέξουν. Νομίζω ότι έχετε απόλυτο δίκιο. Οι νέοι είναι η επόμενη μέρα στο Δήμο μας. Εγώ είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος όταν βλέπω νέους, είτε είναι στη δική μας ομάδα είτε είναι απέναντι, οι οποίοι ασχολούνται με τα κοινά. Αυτοί έχουν και το βάρος να προσελκύσουν τα νέα παιδιά να έρθουν να ψηφίσουν. Είναι η επόμενη μέρα. Σε αυτούς πρέπει να βασιστούμε. Νομίζω ότι έχουμε πρόγραμμα για την νεολαία. Αυτοί μπορούν να μας δώσουν το κίνητρο να δημιουργήσουμε μια έξυπνη πόλη και είναι απαραίτητο να προσέχουν στις κάλπες για να επιλέξουν ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι θέλουν, με ποιους θέλουν να δουλέψουν, με ποιους σκέφτονται ότι μπορούν να αλλάξουν την πόλη και να τους δώσουμε όραμα. Σαφώς θα συμφωνήσω ότι είναι η επόμενη μέρα η νεολαία και είναι απαραίτητο να έρθουν στις κάλπες να ψηφίσουν. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και καλή επιτυχία. Ευχόμαστε σε εσάς και το συνδυασμό σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα.